ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και νυν και αεί και σ' όλος ημών. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Λάσκη της αμαρτίας ημών, δέσποτε συγχώρησον των εμείς, μην Άγιε επίσης επίοιος της ταινίας ημών ένα και τον αμαρτός, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και νυν και αεί και σ' όλος ημών. Αμήν. Πάτερ ημών εν τως ουρανείς. Αγιαστείτε το όνομά σου, αυτό το βασιλείο σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσον και επί της γης. Τον άρτον ημών των επίουσων δώσουμε σήμερα και άφησε με τα φιλήματα ημών και με τα φύα μας αφιλέντας ημών και μη στην άγκες μας πειρασμών, δηλαδή μας από το πονηρού. Ότι σου εστίν βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατέρου και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνεύμα του δικαίου πετελειωμένων, την ψυχή της δούλης σου σωτέρα ανάπαυσος, φυλάσσον αυτήν εις τη μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Βάζει σου Κύριε, όπου πάνε οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, και την ψυχή της δούλης σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο Πάτρεν εκπληρώνοντας σας με και η κόρη σου θεία τιμήσα, παραπάση εντολής δε πάλι με επιστρέψας της μην εξισενήφθη, εις το καθομήμα συνεπανάγαγε, το αρχαίο κράτος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματά σου, η κόρη της αρρήτου δόξης σου, είχες τίποτα φεροπτεσμάτων, η κτήρησον τόσο πλάσμα δέσποτα και καθάρισον σοι εσπλαχνία, και την ποθηνή πατρίδα παράσκουμη, παραδείσου πάλι ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός την δούλη σου και κατάπευσον αυτήν επαραδείσον, όπου μπορεί των Αγίων Κύριε και οι δίκαιοι εγγράψους συνοστοστήρες. Η μακαριστή ερώτησα σε Αγία Μοναχή με έναν ψαχνικό και τραγικό τρόπο έφυγε από τη ζωή. Και εμείς σήμερα έχουμε μετά την κίνησή της, εγώ στην Ιερά Μονή που υπηρέτησε, θέλουμε τον δημόσιο της και παρακαλούμε εκείνον ο οποίος εξουσιάζει και του θανάτου και της ζωής, να την αναπαύσει στις σκηνές των δικαίων, να της χαρίσει τα αγαθά της Βασιλείας του Θεού και ευχόμαστε τη μνήμη της να είναι αιωνία. Ευλογία και έλεος αυτού έρχεται και αυτού διακάλυπτη και φιλανθρωπία πάντοτε νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός και ελπίσιμο, δόξα σε Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Πρεσβείες της Παναχράντου σου Κύριος, δεσπίδης ημών του Θεοτόκου και η Παρθεν Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου Θεζόπιμου Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, θυσίες του Τιμίου Δόξου Προφήτου των Λόγων του Χριστού Ιωάννου και Πολιού ημών, των Αγίων Εδόξων και Πανετούμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, της Αγίας Εδόξου